Σε αυτόν εδώ τον τόπο που είμαστε, πρωτοακούστηκε η λέξη δημοκρατία. 2010-2014. Την ελευθερία και την ισότητα. Από εδώ ξεκίνησε ο δημόσιος λόγος. Και η Ελλάδα δέχεται μία τρομακτική επίθεση από τα αρπακτικά της ευρωπαϊκής εξουσίας και από τους διεθνείς τοκογλύφους. Ο ελληνικός λαός, προδομένος και από την ηγεσία του, ευνηδιάζεται. Χιλιάδες Έλληνες από τη μία ημέρα στην άλλη χάνουν την εργασία τους, πετάγονται στο δρόμο και μένουν όπου βρουν. 2 εκατομμύρια άνεργοι και ο μισός πληθυσμός της χώρας ζει από τα συσίτια αλληλεγγύης των συνανθρώπων μας. Πάνω από 7.000 νεκροί. Πώς έφτασε η Ελλάδα σε αυτό εδώ το χάλι? Ποτέ δεν θα ξεχάσω τη φράση εκείνου του αγρότη από το Μαντούδι. Ένα κομμάτι ψωμί γυρεύουμε. Γυρεύουμε ένα κομμάτι ψωμί. Ένα κομμάτι ψωμί γυρεύουμε. Τίποτε δεν γυρεύουμε. Τότε που χτυπούσαν τους απεργούς, καταστρέψαν τα παιδιά μας. Ζητάμε δικαιοσύνη. Ψωμί να φάμε. και τους έστελναν με χειροπέδες στα δικαστήρια. Αλλά πού να πούνε το παράπονο? Πού? Το Καραμαλί? Τότε που κατέστρεφαν την παραγωγή μας. Τότε που ρήμαξαν τα εργοστάσια μας. Τότε που έκαψαν τα ελληνικά πολυκαταστήματα. Τώρα προσπαθούν να μας ξεριζώσουν και τις καρδιές μας. Αλλά οι ρίζες είναι βαθιές. Πολύ βαθιές. Ο Θόδωρος και ο Θόδωρος από τους Αγίους Θεοδόρους μαζί με άλλους 5 βρίσκουν καταφύγιο σε ένα ξεχασμένο χώρο πολιτισμού πάνω στο βουνό δίπλα σε γκρεμό. Ακούω από εσάς τους μεγάλους ότι μια ζωή θα πληρώνει το χρέος το δικό σας. Η ζωή μου έχει ξεκινήσει με ένα μείον. Πείτε μου όμως, γιατί να πληρώνω εγώ τις βλακίες δικές σας? Και είναι τόσο πανέξυπνα αυτά τα τέρατα που μονίμως εφευρίσκουν τρόπους να σκοτώνουν και να αρπάζουν. Μπράβο, είσαι γίγαντας, είσαι γίγαντας. Εμείς όμως έχουμε χάσει το ένστικτο της επιβίωσης. Κοσμά, που πας? Πουθενά δεν πάω, εδώ είμαι. Μην πλησιάσεις εκεί. Αν συνεχίσετε έτσι, δεν θα μπορώ να μείνω για πολύ μαζί σας. Σας το λέω. Θα αυτοκτονήσουν ή θα επαναστατήσουν. Είμαι ο Θόδωρος ο βιβλιοσυλλέκτης και δεν μασάω τα λόγια μου. Είμαι θυμωμένος όσο δεν παίρνει με αυτούς που μας κυβερνάνε και τους αποκαλώ ξεφτυλισμένους και προδότες. Αυτή είναι η γνώμη σου. Όλοι οι διεφθαρμένοι πολιτικοί, μορφωμένοι άνθρωποι δεν είναι? Δηλαδή το σωστό ποιο είναι? Να μείνουμε όλοι αμόρφωτοι? Λέω, φτάνουν οι γνώσεις για να γίνει κανείς καλύτερος άνθρωπος? Σου λένε μορφώσου για να γίνεις άνθρωπος και εσύ μορφώνεσαι και γίνεσαι τέρας. Δεν έχετε ακούσει που λέει τη φράση «τέρας μορφώσεως»? Υπάρχουν και αμόρφωτα τέρατα. Ένα από τα μεγαλύτερα τέρατα είναι ο Ταμίας. Ο Ταμίας έπαιρνε τα λεφτά και τα μοίραζε σε όσοι ήσαν εκμπλεγμένοι με το κόλπο της Siemens. Η Siemens. Αυτή είναι η τραγωδία της Ελλάδας. Η προσκυνημένη ηγεσία της. Με λένε Ορφέα, με λένε Τόνια, με λένε Κοσμά, με λένε Λίτσα, με λένε Θόδωρο. Ανήκω κι εγώ σε αυτόν τον κατατρεγμένο λαό. Έχω όμως κι εγώ ένα λόγο να καταθέσω.